Λοιπόν, γεια σας. Ναι, ξέρω το setup δεν είναι και ό,τι καλύτερο, αλλά αυτό έχω, αυτό κάνω. Λοιπόν, πάρα πολλές γυναίκες δεν ενδιαφέρονται για παιχνίδια. Υπάρχουν όμως μερικές που όντως ενδιαφέρονται. Και όταν λέω για παιχνίδια δεν εννοώ Candy Crush, έτσι. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, αν και θα έχει πολύ λίγους οπαδούς, φαντάζομαι, διότι δεν υπάρχουν πολλές γυναίκες και μάλιστα μαμάδες που έχουν τόσα στα χέρια τους να κάνουν και έχουν τόσα να κάνουν μέσα στην ημέρα, να ενδιαφερθούν για το πώς παίζεις το World of Warcraft. Εγώ όμως θα το κάνω γιατί έστω και λίγες υπάρχουμε. Και μερικές από εμάς έχουμε μεγαλώσει τα παιδιά μας, που σημαίνει ότι έχουμε περισσότερο χρόνο. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε σήμερα να σας δείξω βήμα-βήμα πώς παίζεται το World of Warcraft. Και ξεκινάμε. Να ξέρετε ότι το World of Warcraft είναι με συμμετοχή, αλλά μπορείτε να το δοκιμάσετε μέχρι και το level 20. Βέβαια, εδώ φαίνεται ανάποδα η οθόνη. Δεν πειράζει, δεν βαριέσαι. Εγώ να δω πώς θα παίξω εδώ πέρα, που δεν είμαι και πολύ στα βολικά μου. Αλλά τέλος πάντων δεν έχει σημασία. Λοιπόν, να το. Λοιπόν, το World of Warcraft ξεκίνησε το 2005, 2006, 2007, ούτε ξέρω. Εγώ το ξεκίνησα το 2007 νομίζω, τότε που ήταν το δεύτερο expansion. Τι εννοώ με expansion. Αυτό το παιχνίδι κάθε 1-2 χρόνια ανανεώνεται και προσθέτει υλικό, προσθέτει καινούριους χαρακτήρες. Εγώ αυτή τη στιγμή θα πάω στους Horde. Έτσι. Βλέπετε λοιπόν εδώ είναι οι Horde, οι χαρακτήρες. Και έχουμε, στους Alliance έχουμε άνθρωπο, ας να βάλω γυναίκα. Στους Alliance έχουμε άνθρωπο, dwarf, πώς θα το πω αυτό τώρα, νάνος, νανάκια είναι αυτά. Elf, είναι κάτι μυθικά όντα που τα έχουν καλά με τη φύση. Και στους Horde έχουμε τους... τι είναι αυτός, orc. Αυτό είναι undead αν δεν κάνω λάθος. Ναι, αυτό τρώει τους αντιπάλους του. Αυτό είναι το πιο φιλήσυχο και αυτό που θα διαλέξω σήμερα. Και εδώ είναι τα troll. Ναι. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Διαλέγουμε ένα χαρακτήρα. Εγώ αυτή τη στιγμή θέλω σάμαν και δεν νομίζω ότι υπάρχει σάμαν. Υπάρχει δροειδής. Θα εξηγήσω με λεπτομέρειες τι είναι το κάθε τι. Υπάρχει warrior, υπάρχει hunter και να τόσο shaman. Λοιπόν, εγώ θα διαλέξω λοιπόν shaman. Θα τον φτιάξω και λίγο στα γούστα μου. Για να φτιάξουμε ένα ωραιότερο πρόσωπο. Τα κακά στα χάλια είσαι, κακομοίρα μου. Κάτσε. Να δούμε και τα κέρατα πώς θα τα κάνουμε. Αυτά καλά είναι. Λοιπόν, το χρώμα των κεράτων. Μαύρα, δεν είναι άσχημα. Τα μαλλιά της τώρα. Για να δούμε πώς είναι τα μαλλιά της και πίσω. Αυτό θα κρατήσω. Το χρώμα της δεν μ' αρέσει πολύ. Ωραίο είναι το μαύρο, εδώ που τα λέμε.
Αγαπάω για απλότητα. Και το πρόσωπό της λίγο να της το φτιάξω. Γύρνα από εδώ, μωρή, να σε δω. Εντάξει, καλή είναι. Λοιπόν, πώς θα την ονομάσω αυτή? Λαβάσκι Κυρί. Accept. Λοιπόν, και μπαίνουμε στον κόσμο. Είναι σε εξωτερικό δίσκο, οπότε κάνει λίγο αθόρυβο και κάνει λίγη ώρα να πάρει πρόσκοτα. Θα το βάλω αυτό από εδώ. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Το WoW, το World of Warcraft, αυτή τη στιγμή χωρίζεται σε δύο. Χωρίζεται σε retail, μάλλον σε τρία. Σε retail, δηλαδή το πώς έχει εξελιχθεί το παιχνίδι μέσα σε 20 χρόνια, το τωρινό παιχνίδι. Το classic, αυτό που παίζω εγώ αυτή τη στιγμή, το οποίο είναι όταν πρωτοξεκίνησε το παιχνίδι, έτσι ήτανε. Με χαμηλά γραφικά, με. Λοιπόν, και το hardcore, στο οποίο άμα πεθάνεις τα χάνεις όλα. Εντάξει, όλα ωραία και καλά, κάτσε να φύγουμε από εδώ. Λοιπόν, αυτή είμαι εγώ λοιπόν εδώ, έτσι. Κάνοντας το mouse προς το ρολό του mouse έτσι, βγαίνω προς τα μακριά ή πάω όσο πιο κοντά θέλω, μέχρι που γίνομαι ο χαρακτήρας. Λοιπόν, αυτό εδώ σημαίνει ότι μου έχει μια δουλίτσα να κάνω. Πατάω λοιπόν. The hunt begins. Θέλω λοιπόν να σκοτώσω 7 plain strider feeders and 7 pieces of plain strider meat. Και θα μου δώσει ρούχα. Όσο πιο μεγάλης εμβέλειας είναι τα ρούχα, δηλαδή εδώ βλέπεις ότι είναι level 5 και έχει 19 armor, έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή εγώ τη φοράω, πατάω το χαρακτήρα μου, δεν φοράω σχεδόν τίποτα. Και ό,τι είναι γκρι, βλέπετε που είναι γκρι εδώ πέρα, είναι συνήθως να το πουλάς και να βγάζεις λεφτά, δηλαδή είναι ψιλοάχρηστο. Λοιπόν, αυτό είναι κόκκινο γιατί αυτό δεν μπορώ να το φορέσω. Εγώ ως σάμαν μπορώ να φορέσω μόνο δερμάτινα είδη, ενώ αυτό είναι σιδερένιο. Είναι για τους παλάντιν, για τους κυνηγούς. Θα τα πούμε όλα αυτά. Αυτό που πρέπει να ξέρουμε τώρα είναι ότι ο σάμαν, όπως και ο δρουιδής, όπως και ο ρογκ, φοράνε μόνο δερμάτινα. Και κάνω accept. Έχω και εδώ βλέπω μία άλλη, δεν ξέρω αν φαίνεται, μια άλλη quest εδώ πέρα. Κάτσε πάω λίγο πιο πίσω γιατί θα μου βγει το μάτι. Να βρω τη μάνα του κοντά στο νερό. Με στέλνει δηλαδή σε περιοχές τις οποίες θέλει να εξερευνήσω για 1002 λόγους. Λοιπόν, πατώντας το μη, βλέπουμε όλο το χάρτη της περιοχής και βλέπουμε πού είμαι, έτσι. Μου δείχνει τι πρέπει να σκοτώσω εδώ στα στρογγυλά, γιατί έχω βάλει κάτι το οποίο λέγεται questy. Δεν θέλω να σας μπερδέψω, θα σας τα πω μια άλλη φορά αυτά. Αυτό που μας ενδιαφέρει αυτή τη στιγμή είναι ότι εδώ έχω ένα quest, εδώ έχω ένα quest, εδώ έχω ένα quest και εδώ είναι που πρέπει να πάω, γιατί έχει το ερωτηματικό. Πάμε λοιπόν. Με το escape φεύγει ό,τι έχω στην οθόνη και προχωράω. Πού είμαστε? Οπ, να το. Βλέπεις, εδώ λέει τι μου προσφέρει. Είναι το quest μου. Λοιπόν, για να δούμε εδώ τι έχω. 2. Lightning Bolt. Healing Wave. Αυτό είναι λοιπόν για να... πρέπει να φτιάξω τις μπάρες μου. Καλά, θα το κάνω μετά. Λοιπόν.
Πατώντας το ένα λοιπόν, γιατί στο ένα είναι αυτό που κοπανάω. Και με κάθε κοπανιτό βλέπετε εδώ πέρα ότι αυξάνεται η εμπειρία μου. Εδώ μπορούμε και να μιλήσουμε με άλλους παίχτες. Το ωραίο στο World of Warcraft είναι ότι εγώ προσωπικά έχω κάνει φιλίες εδώ και 20 χρόνια, οι οποίες έχουν κρατήσει. Θα μου πεις, δεν έχετε τίποτα άλλο κοινό? Πιθανόν όχι. Όμως το να μπαίνεις μέσα στο World of Warcraft και να παίζεις δημιουργεί, πρώτα απ' όλα πρέπει να παίξεις και με άλλους αργότερα, πρέπει να είσαστε 5 άτομα για να πάτε να σκοτώσετε ένα μεγάλο θηρίο. Μετά πρέπει να είσαστε 10 άτομα, 20, 40, ανάλογα το επίπεδο. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι μαθαίνεις να συνεργάζεσαι. Βέβαια υπάρχουν και οι τοξικοί εδώ πέρα. Μισό λεπτό, πρέπει να κάνω κάτι. Options. Auto loot. Να τα μαζεύω κατευθείαν. Λοιπόν... αστεία ιστορία, το παιχνίδι αυτό μου το πρότεινε μία σχέση μου, πονηρά σκέφτηκε βέβαια, να μην τον ζαλίζω επειδή του άρεσε να παίζει, και επειδή τότε εγώ ήμουν φρεσκοχωρισμένη και αυτό το παιδί, η σχέση μας δημιουργήθηκε μέσα από αυτό εδώ, δηλαδή μιλούσαμε από εδώ, παίζαμε μαζί, πολλές αναμνήσεις, και η μουσική του παιχνιδιού είναι φανταστική, πρέπει να σας πω. Αυτό κράτησε για αρκετά χρόνια και κάποια στιγμή στο μέλλον, που χωρίσαμε φιλικά, ένας από τους ανθρώπους που γνώριζα μέσα από το παιχνίδι έγινε ο δεύτερος σύζυγός μου. Δεν το επιδίωξα, απλά έτυχε. Θέλω να πω ότι, και δεν ήμασταν οι μόνοι άλλωστε, έτσι, θέλω να πω ότι αυτό το παιχνίδι είναι πάρα πολύ κοινωνικό. Περνάει η ώρα, είναι σαν να πηγαίνεις για καφέ με τους φίλους σου και να έχετε μαζί ένα κοινό χόμπι. Ίσως και γι' αυτό είναι τόσο διαδομένο και δημοφιλές. Τι ήθελα να πω. Εγώ δηλαδή, ας πούμε, με την κόρη μου δεν είχα κανένα πρόβλημα να παίζει μέσα σε αυτό το παιχνίδι. Έλεγχα βέβαια τα chat, γιατί από εδώ μπορούν να σου μιλήσουν. Αλλά ήξερα που είναι το παιδί μου κάθε στιγμή. Τη βοήθησε να δουλέψει με συνεργασία. Και γενικά είναι ένα παιχνίδι το οποίο έχει πολλή δυσκολία και είναι αρκετά περίπλοκο, που σημαίνει ότι αν κάτσει ο άλλος να το δουλέψει και να το μελετήσει και να ξέρει, μπορείς να κάνεις τόσα πράγματα. Μπορείς να μην παλεύεις καν, να μαζεύεις μόνο ζωάκια, μόνο να πουλάς πράγματα στους πληστηριασμούς. Έχει έναν πληστηριασμό μέσα το παιχνίδι και να κάνεις μόνο λεφτά. Σου δίνει τη δυνατότητα, τώρα μόλις ανέβηκα ένα βαθμό, σου δίνει τη δυνατότητα να έχεις 2 επαγγέλματα, τα οποία σου φέρνουν χρήματα, και με αυτά τα χρήματα μπορείς να αγοράσεις μετά το αλογάκι σου στο level 40. Είναι πολλά. Θα τα δούμε όλα μαζί, λίαν συντόμως. Εγώ απλά θέλω να σας κάνω μια εισαγωγή, να δείτε περί τίνος πρόκειται. Τι μου λείπει? Ένα κρεατάκι μου λείπει. Και μετά τελείωσα. Λοιπόν, βλέπετε πάνω στο χαρακτήρα μου εδώ έχω το πράσινο που είναι η ζωή μου, και αυτό είναι το μάνα μου, δηλαδή αυτό που μου δίνει ενέργεια να κάνω μαγικά. Βλέπετε, το πουλί δεν έχει μπλε, γιατί δεν κάνει μαγικά. Ορίστε. Και άδειασε εδώ η οθονούλα μου, δεν χρειάζεται να κάνω τίποτα άλλο, και πάω τώρα να βρω τη μαμά του αλουνού που με έστειλε ο άλλος να πάω να τη βρω. Για να δούμε τι θα μου πει εκείνη. Να ξαναγυρίσω στο Camp Narache. Μάλιστα. Για να δούμε που βρισκόμαστε. Τα κρεατάκια που τα πάω. Εδώ, πατώντας αυτό το ποτηράκι εδώ,
δεν ξέρω αν φαίνεται, δείχνει The hunt begins. A humble task. Α, δεν το τελείωσα εδώ, πρέπει να πάρω αυτό. Είδες, τα έφευγα χωρίς να το πάρω. Και γυρνάμε πίσω, όπου βλέπουμε τα δύο ερωτηματικά. Άμα δεν βλέπουμε πολύ καλά, μεγαλώνουμε το χάρτη, να τα δύο ερωτηματικά. Το World of Warcraft έχει ούτε και εγώ ξέρω πόσες περιοχές και ανάλογα με τον κάθε χαρακτήρα που θα διαλέξεις, είτε human, είτε horde, είτε paladin, είτε οτιδήποτε, ξεκινάς από διαφορετικές περιοχές και έχεις τόσες πολλές επιλογές, γιατί υπάρχει το τι ράτσα είσαι και το τι κλάση είσαι, δηλαδή αυτή είναι shaman. Θα μπορούσε όμως να ήταν δρουιδής, θα μπορούσε να ήταν κυνηγός, θα μπορούσε να ήταν μάγος. Αν και η συγκεκριμένη ράτσα νομίζω δεν μπορείς να κάνεις μάγο. Ορίστε, το παίρνω αυτό. Μπήκε μες στην τσάντα μου, το φοράω. Ορίστε. Μπορώ να φορέσω τίποτα άλλο από αυτά εδώ? Όχι, όλα αυτά είναι σιδερένια και αυτά είναι ψιλοάχρηστα, πάω να βγάλω λεφτά. Λοιπόν, παίρνω... Με στέλνει πάλι να σκοτώσω. Πάω να δώσω τα quest. Εδώ είναι η μπάρα της ζωής μου. Όχι της ζωής μου, της εμπειρίας μου. Ορίστε. Και πάμε τώρα στον άλλον. Πού είναι ο άλλος? Μέσα στη σκηνή είναι. Shaman Trainer. Εδώ λοιπόν αρχίζει και μου μαθαίνει τα μαγικά μου κόλπα. Για να δούμε τι έχει να μου μάθει. Rock Biter Weapon. Α, μου μαγεύει το ρόπαλο. Έχω 57 μπρούτζινα, κάνει 10. Τέλεια. Πάω λοιπόν στο βιβλιαράκι μου εδώ και το βρίσκω και το βάζω στην μπάρα μου. Όλα ωραία και καλά. Πάμε λοιπόν. Συνεχίζουμε. Κάπου να πουλήσω τα πράγματά μου και να γιατρέψω λίγο την πανοπλία μου. Πάμε λοιπόν εδώ. Εδώ μπορώ να πουλήσω πράγματα, αλλά βλέπετε και η πανοπλία εδώ, άμα είτε είχε ανάγκη να φτιαχτεί, θα ήταν κίτρινο. Λοιπόν, και πουλάω αυτά που δεν χρειάζομαι. Για να δω, μπορώ να φορέσω. Ναι, μπορώ. Τι ωραία. Τώρα έχω και ασπίδα. Πάμε λοιπόν. Πού πρέπει να πάω? Πρέπει να πάω κάτω. Α, πρέπει να πάω να σκοτώσω λιονταράκια, κούγκαρς. Αυτό είναι κίτρινο, οπότε δεν μου επιτίθεται. Αυτά που θα μου επιτεθούν είναι τα κόκκινα. Πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται. Τι όμορφο που είναι όμως. Και πού να δείτε τα επόμενα. Να το κουγκαράκι. Α, και αυτό κίτρινο είναι. Οπότε δεν θα μου επιτεθεί εκτός αν το επιτεθώ εγώ. Για να δούμε. Βασικά πρέπει να βγάλω, πρέπει να φτιάξω τις μπάρες μου όπως είπα. Μισό λεπτό. Λοιπόν, να μου δώσετε μισό λεπτό. Αυτά είναι add-on, τα οποία εσείς ακόμα δεν χρειάζεται να τα μάθετε αυτά. Πού είναι το add-on μου? Αυτό δεν το χρειάζομαι.
Αχα. Πού είναι το Αντώνη μου, παιδιά μου? Πού είναι το Ντόμινος, παιδιά μου? Ντόμινος, να το, Ντόμινος. Λοιπόν, βλέπετε, κανονικά το παιχνίδι έρχεται με 2 μπάρες. Εγώ απλά έχω βάλει ένα δικό μου... Θα σας εξηγήσω αργότερα τι είναι το Αντώνη, δεν θα να σας μπερδέψω, ώστε να το φτιάξω όπως θέλω εγώ. Τώρα όμως κοιτάμε μόνο το πώς παίζεται αυτό το παιχνίδι, το οποίο μπορεί να σας φανεί και λίγο βαρετό, δεν ξέρω. Έλα εδώ εσύ, κάτσε εδώ εσύ, κάτσε και εσύ εδώ. Έλα μου που δεν θες. Βασικά θα σε βάλω εκεί και σένα εκεί. Έλα παιδάκι μου, τρώμε χρόνο. Πάει και αυτό. Έλα. Εκεί. Εκεί. Λοιπόν. Θα σε βάλω και σένα εδώ. Θα σε βάλω και σένα εδώ. Να σε βάλω εσένα εδώ, να σε κάνω και πιο μικρό. Το cast bar που μας είχε πρίξει τόση ώρα, να το βάλω εδώ. Αυτά μη σας απασχολούν, έτσι. Θα σας τα εξηγήσω όταν θα είσαστε λίγο πιο έμπειροι, να το πω. Αυτή τη στιγμή το κάνω εγώ γιατί με ενοχλούσε και δεν μπορούσα να δουλέψω όπως ήθελα. Αυτό πάει εδώ. Και θέλω και μια action bar τετράγωνη, μικρή, για τα διάφορα. Να πει εδώ. Έλα που δεν θες. Εντάξει. Exit. Είμαστε ok. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν... Αυτό εδώ θα το βάλω στο F. Είναι για να γιάνω. Ορίστε, μόλις έγινα. Λοιπόν, πάμε και συνεχίζουμε. Βλέπετε που είναι κόκκινο, είναι πολύ μακριά. Άρα θα πρέπει να πλησιάσω. Τώρα έφυγε το κόκκινο. Εν τω μεταξύ δεν σας συνιστώ να το κάνετε με το mouse αυτό, αλλά να χρησιμοποιείτε το 2, έτσι. Με το mouse να προχωράτε και να κλικάρετε, αλλά τα spells για να σκοτώνετε να είναι... Για να δούμε πώς μπορώ να το κάνω λίγο zoom. Όχι, δεν νομίζω να μπορώ να σας κάνω zoom. Δεν πειράζει. Δεν έχω άλλο μάνα, οπότε πίνω νεράκι. Τσουπ, για πότε γέμισα. Πάμε. Τώρα επειδή είναι κοντά μου, θα το χτυπήσω με το ρόμπαλο. Έτσι, μπράβο. Μέχρι να μαζέψουμε τα 10, θα μας φύγει... Κάτσε να πάμε να δώσουμε αυτό εδώ το quest. Μήπως πρέπει να ανέβω πάνω. Και όπως πάω, ας σκοτώσω και μερικά.
και ανέβηκα πάλι level. Μια χαρά. Στην αρχή είναι πολύ εύκολο το να ανέβεις level, μετά, από τα 30 και μετά. Γιατί όσο μεγαλώνει το level, τόσο μεγαλώνει και η εμπειρία που πρέπει να έχεις. Εδώ, ας πούμε, πρέπει να γεμίσω 1400, μετά θα είναι ούτε και εγώ ξέρω εγώ πόσο στο επόμενο level. Μέχρι που φτάνει 40.000, κάπου εκεί. Δεν έχω μάνα. Πάμε να δούμε εδώ πέρα τι γίνεται. Αυτό μόνο με ενοχλεί, που πρέπει μερικές φορές να σκοτώνω πάρα πολλά πράγματα για να τελειώνουμε. Και το Classic δυστυχώς τα είχε αυτά. Αυτή τη στιγμή παίζουμε την εκδοχή του παιχνιδιού την πρώτη. Μετά βγήκε το The Burning Crusade, όπου είχε κι άλλες ράτσες, το οποίο ήταν πάρα πολύ καλό, ομολογώ. Και μετά βγήκε το Wrath of the Lich King, το οποίο ομολογουμένως είναι από τα καλύτερα expansions που έχουν βγει ποτέ. Μετά ήταν η κατρακύλα. Βγάλαν το Cataclysm, βγάλαν το Pandaria. Εγώ από ένα σημείο και μετά σταμάτησα να παρακολουθώ, διότι το παιχνίδι είχε γίνει τόσο απλό, τόσο ομογενοποιημένο, που δεν είχε καμία σχέση με αυτό το παιχνίδι εδώ πέρα. Το οποίο σου επιτρέπει να φτιάχνεις μόνος σου τα ταλέντα, που θα τα βάλεις, τι εννοώ με ταλέντα. Άλλοι μπορεί να θέλουν να έχουν πιο γρήγορο χρόνο που πετάνε τα μαγικά τους. Άλλοι μπορεί να θέλουν μεγαλύτερη πανοπλία. Άλλοι μπορεί... Δηλαδή έφτιαχνες το χαρακτήρα σου όπως ήθελες εσύ, έφτιαχνες τις συνταγές σου για τα professions, τι έλεγα, τα επαγγέλματα που έχεις. Γενικά σου έδινε την ευκαιρία να μπορέσεις να κάνεις το παιχνίδι ατομικό και να παίζεις είτε μόνος σου, είτε με παρέα, είτε με αγνώστους, να κάνεις quest ή να μην κάνεις quest, απλά να σκοτώνεις ή απλά να πουλάς. Δηλαδή σου έδινε την δυνατότητα το παιχνίδι αυτό να κάνεις αυτό που θες εσύ, χωρίς να είναι για όλους το ίδιο. Εν τω μεταξύ, αυτά που πέφτουν από τα ζώα, καμιά φορά σου πέφτει και κάνα τυχερό. Ενώ το μοντέρνο παιχνίδι τώρα, το retail, όπως λέμε, είναι τα λεκουάλε, όλα τα ίδια. Δεν υπάρχει τίποτα το διαφορετικό. Είναι λες και παίζεις Candy Crush. Καλή ώρα. Λοιπόν, πού είμαστε τώρα και τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να πάω από εκεί, γιατί με κουράζει τα παιδιά μου. Ας πάμε λοιπόν από εκεί. Πατώντας, έχω δημιουργήσει, θα σας τα δείξω άλλη ώρα αυτά, πώς μπορείτε να φτιάξετε κάποια πραγματάκια. Εγώ ας πούμε έχω φτιάξει αυτή τη στιγμή, πατώντας το μεσαίο, τη ροδέλα του mouse, να περπατάει από μόνο του και να είναι ελεύθερα τα χέρια μου, να μην κουράζομαι. Για να πάμε δεξιά-αριστερά πατάμε το α ή το d, δηλαδή όπως έχετε το πληκτρολόγιο, είναι το α, το d, το w, και με αυτά προχωράμε και στρίβουμε. Και με το space πηδάμε. Για να δούμε πού με στέλνει. Τι πρέπει να κάνω εδώ? Ναι. Άντε να δούμε. Γράφω εδώ και μισή ώρα ήδη. Δεν ξέρω αν θα το πάρει το YouTube, οπότε θα σταματήσω εδώ και θα συνεχίσουμε κάποια άλλη στιγμή.